είδατε που σας το είπα. Το σκυλάκι μου κοιμάται όλη μέρα. Μήπως είναι άρρωστο. Μπορεί να έφαγε κάτι και τον πείραξε, Μαρίνα μου. Μην ανησυχείς. Αν δεν ξυπνήσεις σε λίγο, θα πάμε μαζί παρέα το απόγευμα να τον πάμε στο κτηνίατρο, ναι. Πήγαινε γρήγορα να πλύνεις τα χέρια, να διαβάσεις και σε μια ώρα τρώμε. Για πέστε μου τώρα που δεν είναι εδώ και η μικρή, γιατί σκέφτομαι κάποια πράγματα. Αυτή στην Αυστρία, από το γραφείο, για πόσο καιρό θα ψάχνουν για τον πιστοποιητικό θανάτου? Επαόριστο, δεν υπάρχει deadline. Δήμητρα, τι κατάλαβες εσύ? Εγώ κατάλαβα πως από ένα χρονικό σημείο και μετά μπορούν να κινήσουν τη διαδικασία και να κηρυχτεί σε αφάνεια. Αυτό φυσικά πρέπει να γίνει με τους νόμους της Αυστρίας. Και τι γίνεται στην περίπτωση που αυτός ο αδερφός δεν ζει και έχει κληρονόμους? Αν, ας πούμε, πάθαινες κάτι εσύ να χτυπήσω ξύλο, έχεις τρία παιδιά που κληρονομούν. Σε αυτή την περίπτωση, ναι, κληρονομούν τα παιδιά. Ίσως αυτό ψάχνουν να βρουν. Όχι ίσως, μας το είπε κάποια στιγμή ο δικηγόρος, ότι κι αυτός να μην υπάρχει, ψάχνουν να βρουν αν υπάρχουν κληρονόμοι δικοί του. Αχιλλέα, το ξέρεις ότι είσαι χάλια? Ναι. Και τι θέλεις να κάνω για να σου φτιάξω το κέφι? Ριζόγαλο. Αυτό θα σου φτιάξει το κέφι εσένα, Νεκτάρια. Για τον Αχιλλέα δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Μόνο η Μελίνα μπορεί. Σε 10 λεπτά. Άντε, στην υγειά μας. Ω, τι βλέπω! Η Αγία Οικογένεια ετοιμάζεται να φάει. Εμένα, μου φέρατε κανένα δωράκι από το ταξιδάκι σας στην Αυστρία. Χριστίνα, κόψε τις ηρωνίες και δρόμο! Δεν έχεις καμία θέση εδώ μέσα. Α, τόσο απλά, τόσο εύκολα. Λοιπόν, δεν έχεις ούτε ιερό, ούτε όσιο. Τέρμα! Ως εδώ τελείωσε και η βλακεία μου και η ανεκτικότητά μου μαζί σου. Χριστίνα, μεταβολή και φύγε. Η Μαρίνα είναι εδώ. Μπορεί να ακούσει. Θα φύγω. Άλλωστε βάλετε τα μεγάλα μέσα και με έδιωξε και η γιαγιά με τον τρόπο της. Πριν φύγω όμως θέλω να ρωτήσω κάτι τη Δήμητρα, που με αγριοκοιτάζει τόση ώρα, λες και είμαι εγώ εκείνη που ήθελα να καταστρέψει την οικογένειά της. Ήξερες ότι ο Νεκτάριο σταμάτησε το γάμο με το Λευτέρη στο παραπέντε? Αυτός το είπε? Χριστίνα, πάμε να μιλήσουμε λίγο, σε παρακαλώ. Έλα, πάμε. Θα πάω σπίτι μου. Δήμητρα! Δεν θα πας πουθενά. Στο υπόσχομαι, δεν θα ξαναγίνει αυτό. Η Χριστίνα δεν θα μας ξαναενοχλήσει. Μείνε, σε παρακαλώ. Κατάλαβες εκεί. Να φωνάζει ο κλέφτης αντί να φωνάζει ο νοικοκύρης. Έχεις δίκιο, Δήμητρα. Δεν θα κρατήσει όμως για πολύ. Είναι φρέσκο, ήταν μια αντίδραση μέχρι να το συνειδητοποιήσει. Εσύ ανήκεις εδώ, ναι? Χριστίνα, άκουσε με. Μην κάνεις τέτοια νούμερα, δεν πρόκειται να σε βγάλει πουθενά. Ακόμα και αν καταφέρεις να δημιουργήσεις ένταση ανάμεσα στη Δήμητρα και το Νεκτάριο, πάλι μαζί θα είναι. Προσπάθησε, σε παρακαλώ πολύ, να το χωνέψεις. Όχι, δεν το δέχομαι. Τι δεν καταλαβαίνεις? Χριστίνα, είσαι μορφωμένο και σύγχρονο κορίτσι. Τι πάει να πει δεν το δέχεσαι? Με το ζόρι δεν γίνεται να είστε μαζί. Δεν θα είναι όμως ούτε και μαζί της. Δεν θα είναι ποτέ ξανά μαζί. Και να σου πω κάτι. Δεν φεύγω από το σπίτι της γιαγιάς. Δεν το έχω πει μέσα, δεν το έχω πει σε κανέναν. Θα είσαι ο πρώτος που το μαθαίνει. Και θες μεταφέρετε και στο Νεκτάριο. Είμαι έγκυος στο παιδί του. Και πρόκειται να το κρατήσω. Ηρέμησες να φωνάξω το παιδί να φάμε? Άργησες, τόση ώρα την παρηγορούσες. Δεν χρειάζεται και τόση ευγένεια με τη Χριστίνα. Τη χαϊδολογάτε όλοι, μου φαίνεται. Δεν ήμουνα με τη Χριστίνα τόση ώρα, Δήμητρα. Πήγα να δω το σκυλί. Κοιμάται ακόμα. Πρέπει να το πάμε στο κτηνίατρο, ξέρω είναι. Σαν πεθαμένο, από χθες κοιμάται συνέχεια.
Αν πάθει κάτι θα στεναχωρηθεί πολύ η Μαρίνα. Η Μαρίνα έχει στενοχωρηθεί πολύ και με άλλα πράγματα. Και ήδη η ψυχολογία της είναι επιβαρημένη. Τέλος πάντων. Πάω να τη φωνάξω για να φάνω. Έλα, Δημήτρα. Ας, θα πάω εγώ. Πρέπει να πεταχτώ στο ενοπλίο. Έλα, Δήμητρα. Όλα καλά? Ναι. Ναι, Ματθέ, όλα εντάξει. Γιατί μιλάτε για τα νοήματα κρυφά μου, λες και είμαι μωρό? Κάτι άλλο θέλατε να πείτε. Και γι' αυτό κοιτάξτε τη μαμά μου. Δήμητρα, αυτή εδώ έχει μεγάλη γλώσσα. Και πολύ μυαλό όμως. Λοιπόν, πρέπει να φύγω. Μικρή, έλα εδώ. Δεν είμαι μικρή. Μαρίνα, πάμε λίγο πάνω να ετοιμάσουμε τα πράγματά σου. Θα πάμε σπίτι μας απόψε. Γιατί? Γιατί η μαμά σου έχει άλλα δύο μωρά να φροντίσει. Να φέρει και τα δύο μωρά εδώ και να μείνουμε όλοι μαζί εδώ. Από πού και ως πού θα μείνουμε όλοι εδώ, Μαρίνα? Με τον μπαμπά είπαμε, είμαστε μόνο φίλοι. Ναι, καλά. Μην με κοροϊδεύετε εμένα. Προχώρα πάνω, σε παρακαλώ, και σιωπή. Με τη Χριστίνα έχουμε θέμα. Μην ανησυχείς. Θα πάω το βράδυ να τη βρω και θα γίνει της μουλής. Χαμός θα γίνει. Καλά, το θράσος της δεν περιγράφεται. Νεκταρία, θέλω να σε ψύχρεμος. Ξέρεις τι μου είπε? Ότι είναι έγκυος από σένα και θα το κρατήσει. Τι είπες? Αποκλείεται, Ραχίλε. Αυτό είναι ψέμα. Έπαιρνε να προφυλάξεις. Πάντα? Όχι πάντα. Μου είχε πει πως έπαιρνε αντισυλληπτικά. Προφανώς δεν τα έπαιρνε. Πλάκα μου κάνεις. Αυτό είναι ψέμα. Αποκλείεται να είναι αλήθεια, Χίλια. Αποκλείεται. Εγώ με τη Χριστίνα έχουμε πάνω από 3 μήνες να βρεθούμε. Δεν γίνεται αυτό. Καλά. Γιατί δεν μου το είπε πριν φύγω η Αυστρία? Γιατί μίλησε αφού έμαθε ότι πήγα ταξίδι με τη Δήμητρα, ε? Μπορεί να το μάθει χθες. Ή ακόμα και σήμερα. Τι θα κάνω? Χίλια μου, λες τι θα κάνω? Να το μάθει αυτό η Δήμητρα, τελείωσε. Η αλήθεια μοιάζει ψέμα. Είναι στιγμές που δεν μπορώ χωρίς εσένα. Είναι στιγμές που σε ζητώ απεγνωσμένα. Είναι στιγμές. Είναι στιγμές που η αλήθεια μοιάζει ψέμα. Μέσα μου θες. Είμαι μισός χωρίς εσένα. Είμαι σπανές. Σαν να ζητούν απεγνωσμένα είναι στιγμές. Όλη μου ζωή. Με κάλεσε ο Μονθέος, αλλά καλά που σε πετύχα μόνο. Κοίτα, είχα σκεφτεί να παραιτηθώ από την εταιρεία, αλλά άλλαξε γνώμη, δεν αξίζει. Η δουλειά μου είναι πιο σημαντική από τον εγωισμό μου. Μπράβο, Αλεξία, χαίρομαι. Γιατί είσαι πολύ σημαντική για το εινοποιείο. Ο Ματθαίος είναι στο στάβλο. Βλέπει τα άλογα, έχουμε καινούριο πουλάρι. Αν θες μπορώ να σου δείξω που είναι, να πας. Ξέρω που είναι. Πάω τώρα. Μπορείς να πας και από πίσω αν θες.